Για να μην νομίζουν κάποιο ταγωνιό να τους απαντώ δηλαδή. Όχι, εμείς προσπαθήσαμε να σε έχουμε εδώ. Ναι. Ευχαριστώ κιόλας που αποδεχτήκατε την πρόσκληση. Και εγώ ευχαριστώ. Συνεπώς, θεωρείτε ότι είστε υπέρ άνω νόμου, γιατί από εδώ θέλω να ξεκινήσουμε, μάλιστα ανήκοντας και σε ένα φορέα ο οποίος θεσμικά νομοθετεί. Έτσι. Σε καμία περίπτωση δεν θεωρώ ότι είμαι υπέρ άνω νόμου και δηλώνω δημόσια ότι αν υπάρχει κάτι επιλήψιμο ή αν υπάρχει οποιοδήποτε ποινικό αδίκημα το οποίο θα ήθελαν οι αρμόδιες υπηρεσίες να το διερευνήσουν, δεν υπάρχει περίπτωση στο εκατομμύριο να επικαλεστώ την ασυλία που μου παρέχει το Σύνταγμα και μετά να μετανιώσω. Εκείνο όμως το οποίο συμβαίνει σήμερα. Άρα μου λέτε ότι δεν θωρακίζεστε πίσω από την ασυλία σας. Δεν είμαι μαθημένος με τέτοια εγώ, κύριε Τσούλη. Από την άλλη, ξέρετε ότι είναι παράνομη. Εγώ ξέρω και τι είναι παράνομο και τι είναι νόημο. Εγώ εκείνο το οποίο ξέρω. Ναι. Επειδή έγινε του λόγος και για τους θεσμούς προηγουμένως, ότι φαίνεται ότι με αυτόν το αυθόρμητο κατάλαπο στο Facebook έχω πλήξει έναν άλλο θεσμό. Το θεσμό της ψευκιάς, της υποκρισίας και του θεάτρου που χαρακτηρίζει αυτήν την κοινωνία. Γι' αυτό ενοχλήθηκαν κάποιοι. Τώρα γιατί επειδή έβαλα τα πράγματα κάτω με ένα post και είπα ναι, σύντομα και στα εστιατόρια μας, γνωρίζοντας ότι υπάρχει εν εξελίξει προσπάθεια την οποία καταβάλει το Υπουργείο Εσωτερικών μέσω του Εθνικού Σχεδίου Διαχείρισης ενάντια στην παράνομη παγίδευση που εισηγούμαστε σαν κράτος μέλος την αδειοδότηση αριθμού αδειών για θήρευση και σύλληψη αμπελοπουλιών. Θέμα για το οποίο έχω πάρει και επίσημη απάντηση από τις υπηρεσίες. Αυτή τη στιγμή είναι παράνομο ή νόμιμο? Δηλαδή, αν ακολουθήσουν. Μισό λεπτό για να ξεκινήσουμε από τα αυτονόητα. Ναι. Αν ακολουθήσουν όλοι οι Κύπροι απόψε το παράδειγμά σας και στρώσουν το τραπέζι τους με αυτόν τον τρόπο. Χιλιάδες τα τραπέζια στρωμένα απόψε, να είστε βέβαιος. Τώρα. Θα παρανομήσουν ή όχι? Ακούστε κάτι. Είναι χιλιάδες τα τραπέζια και να μην. Δεν είναι αυτή η ουσία. Όχι, αυτή είναι η ουσία. Όχι, δεν είναι αυτή η ουσία. Η ουσία, εγώ να σας πω ποια είναι η ουσία. Η ουσία είναι ότι η εθνική νομοθεσία. Γιατί να μου πείτε εσείς ποια είναι η ουσία? Απαντήστε στο ερώτημα, γιατί το αποφεύγετε? Η ουσία είναι ότι η εθνική νομοθεσία. Αυτή την ώρα υπάρχει κείμενη νομοθεσία. Βεβαίως υπάρχει. Και τι λέει? Το 2003 εναρμονίστηκε η νομοθεσία για να συμβαδίζει με το ευρωπαϊκό κεκτημένο και την οδηγία για τα πουλιά. Και η νομοθεσία λέει ότι επιτρέπεται σε κράτος μέλος να παρεκκλίνει και να δίνει άδειες. Έχει δώσει άδεια και η Δημοκρατία. Κακώς δεν έχει δώσει. Και εγώ θα συνεχίσω να παλεύω και να δοθεί αυτή η άδεια, διότι θα συνεχίσω να υπερασπίζομαι τις αρχές, τα ήθη και τα έθιμα αυτού του τόπου που κάποιοι τα πολεμούν. Εάν παρανομώ, εγώ λέω ότι δεν παρανομώ, εάν όμως παρανομώ, σας είπα και πριν. Ιδού η Ρόδος, ιδού και το πείδημα. Ας εφαρμόσουν τον νόμο αυτοί που ξέρουν. Να σας δώσω ένα άλλο παράδειγμα. Να μου δώσετε. Υπάρχει ένα χωριό στην Κύπρο, λέω εγώ τώρα, το οποίο στο παρελθόν καλλιεργούσε κάναβη. Δικαιούται ένας συνάδελφός σας να αποστάρει μια φωτογραφία και να καπνίζει? Η ίδια λογική είναι. Δεν θα φαίνεται ότι καπνίζει. Να το πει ο ίδιος. Δεν θα φαίνεται το καπνός. Να το πει ο ίδιος. Αλλά αυτό δεν είναι Αυτή είναι λογική τώρα. Αυτό δεν είναι σωστός παραλληλισμός. Είναι σωστός παραλληλισμός. Είστε θεματοφύλακας του νόμου, κύριε. Δεν είστε θεματοφύλακας? Βεβαίως είμαι θεματοφύλακας. Και πώς παρανομώντας είστε? Δεν παρανόμησα. Αφού εσείς στο ρεπορτάζ σας είπε το Γενικός Εισαγγελέας ότι δεν προκύπτει οποιαδήποτε παρανομία. Εσείς το είπετε πριν λίγο, όχι εγώ. Δηλαδή όλοι οι Κύπροι μπορούν να έχουν. Εσείς είπετε ότι δεν είναι παράνομο αυτό που κάνετε. Εγώ έστειλα ένα μήνυμα. Το οποίο μήνυμα ενόχλησε συγκεκριμένους κύκλους. Το μήνυμα που έστειλα ότι αυτόν το έδεσμα, το παραδοσιακό, το ευγεστότατο, σύντομα, εάν όλα πάνε καλά και σταματήσουν κάποιοι να κάνουν τις πάπκες, δικαστές, υπουργοί, βουλευτές, δημοσιογράφοι, επιχειρηματίες, πιθανόν να το κερδίσουμε. Αλλά να σας πω κάτι. Γιατί μισό λεπτό, γιατί είπατε και εδώ πέρα, μιλώ διότι ξέρω. Τι εννοεί? Πώς καταλάβει, έχουμε εγκαταντήσει αυτήν την κοινωνία να τα παραγγέλει από το τηλέφωνο. Α, είναι ότι τα καταναλώνουν. Σε παρακαλώ, δύο τους είναι σκουπέπια, λες και μιλούν για φακελάκια με κόκα. Είμαστε υποκριτές και ψεύτες και εγώ θα πολεμήσω αυτό το πράγμα να αλλάξει. Ακούστε κάτι. Εδώ πέρα υπάρχει υιοθετούμεν των ευρωφασισμών. Οι Ευρωπαίοι ψαρεύουν τον γαλαζόπτερο τόνο, ο οποίος κινδυνεύει με αφανισμό, με παρέκκληση από τα κράτη-μέλη. Δίνουν παρέκκληση για το τριγώνι στη Μάλτα σε περίοδο φωλιοποίησης και κάνουν τις φάσεις
η βάση με τα δίχτυα ένα λεπτό και δεν ενοχλεί κανένα. Αυτό που λέτε. Οι δε συναδέλφοι σας οι οποίοι τα βάλα σήμερα μαζί μου, καθημερινά βλέπουν στο Facebook παιδάκια να καταναλώνουν αλκοόλ σε δισκοθήκες, δεν τους ενοχλεί. Είναι βουλευτές τα παιδάκια. Ακούστε κάτι. Μα είναι βουλευτές. Θα γίνουν κάποτε. Είστε μέλος των 56. Ναι, είμαι και θα συνεχίσω να ασχολούμαι με αυτό το θέμα, είτε αρέσει σε κάποιους είτε όχι. Μα προκαλώντας... Εάν έχω προκαλέσει, μου είναι αδιάφορο. Εάν έχω παρανομήσει, ας έρθουν να με καταγγείλουν. Κανένα πρόβλημα. Μα είναι το... Εγώ δεν θα επικαλεστώ. Εγώ δεν έχω ούτε κλέψει, έχω ούτε ξαπατήσει, ούτε ακάλυπτες επιτάκες έβγαλα. Εάν έχω παρανομήσει, υπάρχει δημοκρατία, υπάρχουν οι διαδικασίες να κοπιάσουν. Στη Λεμεσόν κάθομαι. Τώρα μου λέτε ότι δηλαδή αυτή όλη η συμπεριφορά αρμόζει σε ένα μέλος του Κυπριακού Κοινοβουλίου, το οποίο ψήφισε μεταξύ άλλων την απαγόρευση του. Υπάρχει μια νομοθεσία. Υπάρχει μια νομοθεσία την οποία ψήφισαν μεταξύ άλλων και βουλευτές του κόμματός σας. Κάκως την ψήφισαν. Και θα την αλλάξουν. Αλλάξτε κόμμα τότε. Εγώ να αλλάξω κόμμα. Όχι, κύριε. Εγώ θα αλλάξω την νομοθεσία. Εγώ θα πολεμήσω και δεν χρειάζεται. Ακόμα και σε αυτό, αν συμφωνήσουμε. Δεν χρειάζεται αλλαγή νομοθεσίας. Υπάρχει νομοθεσία. Υπάρχει νομοθεσία που δίνει το δικαίωμα στην κυβέρνηση να δώσει την άδεια. Να συμφωνήσουμε στο αυτονόητο. Ακόμα και αυτό να δεκτώ, ότι δηλαδή ψυχείτε και σώματι είστε δοσμένος στα αμπελοπούλια, έτσι και θα κάνετε τον αγώνα αυτό. Είμαι ψυχείτε και σώματι. Ακούστε κάτι. Μισό λεπτάκι. Μέχρι ότου το επιτύχετε, θα πρέπει να μάθετε να σέβεστε τους νόμους αυτού του κράτους. Μα πώς τους σέβεστε? Ο εισαγγελέας είπε ότι δεν παρανομήσα. Τι ενοχλήσε δηλαδή? Το ότι τα έχετε εκεί σε φωτογραφία. Πού τα βρήκατε? Από ποιον τα προμηθευτήκατε? Το ξέρετε ότι είναι προϊόν μιας παράνομης πράξης αυτά? Ακούστε κάτι. Εγώ δεν θα σας πω τώρα ούτε που τα προμηθεύομαι, ούτε που τα βρίσκω. Ούτε και θέλω να ξέρω. Θα σας πω όμως με κάθε ειλικρίνεια ότι όποτε μου τα βάλουν μπροστά μου, τα τρώω. Και δεν έχω πρόβλημα να το δηλώσω. Με φαίνεται σε πολύ δύσκολη θέση. Κανένα πρόβλημα. Με φαίνεται σε πολύ δύσκολη θέση. Αν έχω εγκληματίσει αυτό το πράγμα, ας με πάρουν δικαστήριο. Αλλά να ξέρουν κάτι, ότι εγώ θα συνεχίσω να είμαι ο ευγενός ο Χαμπουλάς και δεν θα εργοδοτήσω κανέναν επικοινωνιολόγο να με μάθει υποκριτική για να είμαι αρεστός σε κάποιες εφημερίδες και σε κάποια μέσα ενημέρωσης. Καλά, τι σας έφταξαν τα μέσα τώρα? Εγώ ξέρω τι γίνεται στο χώρο σας, όπως ξέρετε και εσείς τι είναι στο δικό μας. Γνωρίζω ποιοι είναι οι δημοσιογράφοι και τι έχουν κατά νου και γιατί ενοχλούνται αυτά τα πράγματα. Αυτοί δεν έχουν ασχοληθεί ποτέ με τα προβλήματα του κόσμου τα καθημερινά. Αυτοί ασχολούνται τώρα μόνο... κάνετε... Εγώ ξέρω τι λέω. Γνωρίζω. Και όπως κατατάσσετε στους πολιτικούς σε κατηγορίες, ναι, σας κατατάσσουμε και εμείς, κατατάσσει και ο κόσμος. Και έχω πάρει χιλιάδες μηνύματα υποστήριξης σήμερα και η διαφορά, από πάρα πολύ κόσμο. Οι δημοσιογράφοι κρίνονται κάθε μέρα. Οι πολιτικοί κάθε 5 χρόνια. Οι δημοσιογράφοι όχι κρίνονται, κρύβονται κάθε μέρα. Κρίνονται, κύριε. Εντάξει. Και σας παρακαλώ κιόλας να το πάρετε πίσω. Ποιο? Αυτό που λέτε. Δεν παίρνω τίποτα. Δεν κρύβονται. Ωραία, ό,τι λέω δεν πάει πίσω. Καλά, τώρα θα μπούμε σε ένα παιχνίδι εκτόξευσης κατηγοριών. Όχι. Θέλετε να σας ξεκινήσω και εγώ να σας λέω τι παράνομος που είστε? Όχι σε αυτό το τραπέζι. Όχι, να ζητήσετε συγγνώμη. Για να συνεχίσουμε τη συζήτηση. Αυτό που είπατε για τους συναδέλφους, να ζητήσετε συγγνώμη. Σας παρακαλώ πολύ. Υπάρχουν κάποιοι που εάν διαφωνήσεις μια φορά μαζί τους για οποιοδήποτε θέμα, από εκεί και πέρα ό,τι κάνεις... Μα δεν διαφωνήσατε σε θέμα φιλοσοφίας. Μιλώ και για άλλα θέματα. Μα διαφωνήσατε για ένα πράγμα που είναι παράνομο, κύριε. Από εκεί και πέρα ό,τι κάνεις, σε έχουν συνέχεια στο στόχαστρο, όχι μόνο εμένα, και άλλους συναδέλφους. Αλλά οι δημοσιογράφοι τα μαγείρεψαν και τα βάλαν μπροστά σας. Επί της ουσίας. Μα είναι λογικό τώρα αυτό που λέτε. Εγώ θα επιμένω. Οι συνάδελφοί μου τα μαγείρεψαν. Οι συνάδελφοί μου τα κυνήγησαν. Γίνεται πολύς δώρος για το τίποτε. Καλά. Πολύς δώρος. Εγώ σας λέω ότι δεν είναι για το τίποτε. Άμα θέλετε να κάνουμε και αυτή την κουβέντα. Θέλετε να κάνουμε αυτή την κουβέντα? Γιατί μιλάτε και με έναν άνθρωπο που έχει κάνει έρευνα. Θέλετε να πούμε τι τζίρος είναι αυτός που κρύβεται πίσω από την εμπορία των αμπελοπουλιών σήμερα? Πέστε μου τι τζίρος είναι. Δεν ξέρω. Είναι μερικά εκατομμύρια. Πού το ξέρετε? Ξέρετε και τι ψήφι είναι πίσω από αυτή την βιομηχανία? Πάρα πολύ. Συνεπώς. Ναι, και το κάνουμε για ψηφοθερικούς λόγους. Δεν ξέρω γιατί το κάνετε. Εσείς αφήσατε σκιές. Σας τις επιστρέφω τις σκιές. Εγώ μεγάλωσα τρώγοντας αμπελοπούλια και γινώντας αμπελοπούλια. Θα συνεχίσω όταν βρίσκομαι σε τραπέζια με μεγάλο φάι να τα τρώω. Βρείτε μια χώρα που να το επιτρέπει. Μια χώρα. Ναι. Ή αλλάξτε την νομοθεσία. Η νομοθεσία υπάρχει. Είναι πολιτική βούληση που δεν υπάρχει για να δοθεί άδεια, επειδή όλοι τους αρέσει να κρύβονται πίσω από το ψέμα. Σε πολλές χώρες έχουν δοθεί παρεκκλήσεις για μη θηρεψίμα είδη. Σε πολλές χώρες έχουν δοθεί παρεκκλήσεις για είδη που κυνηγούνται σε περίοδο φωλεοποίησης. Σας τις ανέφερα, αλλά αυτές
σε αυτές τις χώρες και στην Κύπρο, διότι αυτές οι αποφάσεις δεν αγγίζουν τα τζάκια και τους μεγάλους, δεν ασχολείται κανένας. Το αμπελοπούλιν όμως, επειδή έχει να κάνει με τους γεωργούς, με τους αγρότες, με τους κυνηγούς, να κόψουμε το πράγμα από το 2003 και να μην συζητήσει κανένας. Θα συζητούν και θα κάτσουν κάτω να συζητήσουν αυτοί που αρνούνται και θα λογοδοτήσουν τον κόσμο. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε, για την εδώ παρουσία σας. Γυρίζουμε σελίδα. Στα άκρα οδηγείται και πάλι, κυρίες και κύριοι, η αντιπαράθεση Ρωσίας-Τουρκίας σε ένα μόλις 24ωρο μετά το θερμό επεισόδιο στο Αιγαίο. Είχαμε νέα ένταση αυτή τη φορά στη Μαύρη Θάλασσα. Ρωσικά πολεμικά πλοία